Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Οι ενέσεις Botox χρησιμοποιούνται για χρόνια σε αισθητικές επεμβάσεις με εξαιρετικά αποτελέσματα. Για ορισμένους ωστόσο ασθενείς, το Botox μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στη βελτίωση της υγείας τους, σε ορισμένες μάλιστα περιπτώσεις εξίσου καλά ή καλύτερα από την φαρμακευτική ή τη χειρουργική θεραπεία. Ιδιαίτερα αποτελεσματικό είναι το Botox σε ασθενείς με ραγάδα του προκτικού δακτυλίου, όσο και αν σας φαίνεται έτσι περίεργο. Τι είναι όμως η ραγάδα του προκτικού δακτυλίου? Είναι ουσιαστικά μία πληγή, ένα σκίσιμο δηλαδή στην έξοδο του γαστροεντερικού μας σωλήνα και σχετίζεται σχεδόν πάντα με πολύ αυξημένο τόνο, σπασμό δηλαδή του σφικτήρα του προκτού. Το Botox είναι μία ουσία που δρά στην νευρομυϊκή λειτουργία προκαλώντας χαλάρωση των μυών. Έτσι, αντί να κόψουμε τον σφικτήρα του προκτού, μπορούμε απλά να τον χαλαρώσουμε, εγχύοντας την κατάλληλη δόση του Botox σε συγκεκριμένες θέσεις του. Η θεραπεία είναι ανώδυνη, απλή, μπορεί να γίνει ακόμα και σε συνθήκες εξωτερικού ιατρείου χωρίς νάρκωση. Η δράση του φαρμάκου διαρκεί περίπου 3 με 6 μήνες, χρονικό διάστημα που είναι επαρκές για την επούλωση της ραγάδας. Από την άλλη τώρα, η αιμορροειδοπάθεια, γνωστή στο ευρύ κοινό ως αιμορροίδες, είναι μία από τις πιο συχνές παθήσεις που μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την ποιότητα της καθημερινής ζωής. Είναι ένα σύνηθες πρόβλημα που ταλαιπωρεί περίπου το 50% του πληθυσμού της γης. Τώρα όμως υπάρχει λύση στο πρόβλημα και μάλιστα ριζική. Η αιμορροειδοπλαστική με λέιζερ είναι μια ανώδυνη μέθοδος, ελάχιστα επεμβατική, που διαρκεί λιγότερο από 15 λεπτά και διενεργείται υπό ελάχιστη αναισθησία ή μέθη. Περισσότερα όμως θα μας πει ο καλεσμένος μας, ο κύριος Χριστόφορος Καραϊσαρίδης, γενικός χειρουργός, διευθυντής της χειρουργικής στο νοσοκομείο Μετροπόλιταν, εξειδικευμένος στην ρομποτική και λέιζερ χειρουργική. Κύριε Καραϊσαρίδη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Δύο μεγάλα θέματα θα πιάσουμε σήμερα και το λέω μεγάλα γιατί είναι συνήθη και απασχολούν πάρα πολύ κόσμο. Και πράγματα τα οποία είναι επώδυνα και χαλούν την ποιότητα ζωής του ασθενούς. Και αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Αυτό που θέλουμε όλοι είναι να διατηρούμε καλή ποιότητα ζωής, σωστά? Έτσι. Και να ξεκινήσουμε με το πιο κοινό που είναι οι αιμορροίδες. Να δούμε καταρχήν έτσι εν συντομία τι ακριβώς είναι, γιατί νομίζω ότι οι αιμορροίδες έχουμε όλοι, απλά πρέπει να δούμε τι γίνεται όταν αυτές νοσούν, ποια είναι τα συμπτώματα και εάν αυτά τα συμπτώματα θα μπορούσαν να υποκρύπτουν και κάτι άλλο ίσως πιο ύποπτο. Λοιπόν, καταρχάς έτσι είναι όπως το είπατε, αιμορροίδες έχουμε έτσι κι αλλιώς, αιμορροειδικούς όζους έχουμε όλοι οι άνθρωποι, γιατί είναι ένα φυσιολογικό στοιχείο της ανατομίας του προκτικού σωλήνα. Πρόκειται για μαξιλαράκια ουσιαστικά αρτηριοφλεβικά, τα οποία στο τελείωμα του προκτικού σωλήνα δρούνε σαν μια επιπλέον βαλβίδα, σαν μια πόρτα ασφαλείας για την εγκράτεια. Όταν περνάνε λοιπόν τα κόπρανα, αυτά πιέζουν, αδειάζουν το αίμα και γίνεται η αφόδευση. Πότε έχουμε αιμορροειδοπάθεια? Αιμορροειδοπάθεια έχουμε όταν αυτά αρχίζουν και χαλάνε, χάνεται η λειτουργία τους. Δηλαδή? Και αρχίζουν και πρίζονται, φουσκώνουν και στα πρώτα στάδια. Στα επόμενα στάδια, κατά την αφόδευση, χάνουν σιγά σιγά την καλή του στήριξη με το βλενογόνο και τον υποβλενογόνιο, οπότε φεύγουν προς τα κάτω, την όπερα τα κόπρανα τα σπρώχνουν ουσιαστικά, τα μαξιλαράκια αυτά. Στο δεύτερο στάδιο της αιμορροειδοπάθειας βγαίνουν και μπαίνουν στην γένωση. Στο τρίτο στάδιο της αιμορροειδοπάθειας βγαίνουν έξω οι αιμορροίδες και πρέπει να τις βοηθήσουμε με το χέρι για να ξαναμπούν μέσα. Στο τέταρτο στάδιο είναι μόνιμα έξω. Η αιμορροειδοπάθεια είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο, όπως είπατε και πριν, απασχολεί το 50% του πληθυσμού. Άλλος με λιγότερα συμπτώματα, άλλος με πιο έντονα συμπτώματα που έτσι προβληματίζουν την καθημερινότητά του. Η αλήθεια είναι ότι οι αιμορροίδες είναι γνωστό σαν φαινόμενο από την αρχαιότητα, γι' αυτό και η λέξη αιμορροίδες έχει να κάνει με αυτό που λέγανε οι αρχαίοι
τη ροή του αίματος, από εκεί πήρε την έκφραση, Ναι. γιατί το πιο συχνό σύμπτωμα είναι η αιμορραγία. Οι περισσότεροι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι κάτι δεν πάει καλά, όχι όταν πονάνε, γιατί τις περισσότερες φορές δεν πονάνε οι αιμορροίδες, όταν έχουν απώλεια αίματος από το ορθό. Πάνε να σκουπιστούν στην τουαλέτα και βλέπουν κόκκινο αίμα. Και είναι κοινός τόπος ότι αυτό το αίμα, το κόκκινο, το ζωντανό που λέμε που βγαίνει μετά την τουαλέτα, οφείλεται στις αιμορροίδες. Όχι όμως, όπως είπατε πριν, όχι όμως πάντα. Όχι όμως πάντα. Γι' αυτό και αυτός ο κοινός τόπος είναι και παραπλανητικός. Δηλαδή, κάτι που είναι τόσο κοινό, κάτι που το έχουν περισσότεροι άνθρωποι, μετά από ένα μεγάλο γεύμα θα δουν κόκκινο αίμα, μπορεί και να μην είναι έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πρακτικά ότι αν έχουμε τέτοιο πρόβλημα, δεν μιλάω τώρα για μία φορά, αν γίνει και ξαναγίνει αυτή η επαναλαμβανόμενο πρόβλημα, πρέπει να πάμε σε έναν γιατρό να μας εξετάσει και να μην βάλουμε διάγνωση για τον εαυτό μας μόνοι μας. Ότι έλα μωρέ, δεν πειράζει, χάνω λίγο αίμα, αιμορροίδες είναι, δεν πονάω κιόλας. Συνήθως οι άνθρωποι πάνε στο γιατρό πότε? Όταν πονάνε. Οι αιμορροίδες τις περισσότερες φορές δεν πονάνε. Οπότε μαθαίνει ο κόσμος να ζει λίγο με τη μικρή απώλεια αίματος. Και αυτή η απώλεια αίματος, εκτός το ότι είναι ένα αλάρμ για να ψαχτούμε καλύτερα στο πεπτικό σωλήνα, αν είναι συχνή και το συνηθίσουμε, δηλαδή κάθε 3 και λίγο στην τουαλέτα χάνουμε και λίγο αίμα, έχουμε δει άνθρωποι να χάνουν σιγά σιγά μέσα σε ένα χρόνο πολύ αίμα συσσωρευμένο. Άρα να έρχονται στο νοσοκομείο με 20 αιματοκρίτη, Μάλιστα, γιατί δεν 15 δίνουν σημασία και δεν μπορούν να καταλάβουν ότι χάνουν, ότι αυτή η ποσότητα αθρηστικά κάποια στιγμή θα τους δημιουργήσει και πρόβλημα. Και επειδή αρχίζει και το συνηθίζει αυτό, προσαρμόζεται ο οργανισμός, έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν ούτε ανησυχούμε από τη μία, πανικοβαλόμαστε, ούτε όμως εφησυχάζουμε, αλλά έτσι κι αλλιώς καλό είναι να επιβεβαιώσουμε ότι είναι αιμορροίδες για να μπορέσουμε να λυτρωθούμε, να απαλλαγούμε και από αυτές και να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής. Από την άλλη θα αποκλείσουμε κάθε τι άλλο, θα λυτρωθούμε και θα είμαστε εντάξει. Και το λέω αυτό γιατί πλέον υπάρχουν τρόποι, νομίζω, που πάρα πολύ εύκολα, με ασφάλεια αλλά και οριστικά μπορούμε να λύσουμε πλέον το πρόβλημα, κύριε Καραϊσαρίδη. Είναι έτσι? Έτσι είναι. Οι αιμορροίδες είναι ένα πρόβλημα παγκόσμιο, κυρίως όμως του δυτικού μας κόσμου, γιατί έχει να κάνει πάρα πολύ, εκτός από την κληρονομικότητα που είναι ένας βασικός παράγοντας, με τη διατροφή, και η διατροφή στο δυτικό κόσμο είναι κοινή. Είναι διατροφή υψηλή σε λιπαρά, σε κρέατα, χαμηλή σε φυτικές ίνες, καθιστική ζωή, έτσι. Όλα αυτά συντείνουν να έχουμε μεγάλη αύξηση της αιμορροειδοπάθειας στον δυτικό κόσμο. Οπότε μιλάμε για ένα πολύ συχνό πρόβλημα, το οποίο όμως μπορεί να υποκρύψει και άλλα προβλήματα από κάτω. Γι' αυτό και θα πρέπει πάντα να φτάσουμε στο γιατρό, να μας εξετάσει, να μας πει ότι όντως είναι αυτό και δεν είναι κάτι άλλο, και μετά να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Μάλιστα. Και μιας και μιλήσατε και και πολύ καλά είπατε, αναφέρατε και τα αίτια, η διατροφή είναι ένας παράγοντας τον οποίο, εάν τον αλλάξουμε, αν αλλάξουμε συνήθειες, ίσως θα ήταν και μια μορφή πρόληψης για την αιμορροειδοπάθεια, αν και δεν μπορούμε να αλλάξουμε τους προδιαθεσικούς παράγοντες. Ναι. Αυτή δυστυχώς είναι καταγεγραμμένη. Έτσι είναι ακριβώς. Όπως είπα και πριν, έχουμε 4 στάδια στην αιμορροειδοπάθεια. Αναλόγως με το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε, φτιάχνοντας τη διατροφή μας, τι μπορούμε να κάνουμε? Να μην το αφήσουμε να εξελιχθεί. Δεν μπορεί δηλαδή κανείς με μη χειρουργικό τρόπο μία δομή ανατομική που χάλασε να τη φτιάξει. Αυτό που μπορεί να κάνει, να μην τη χαλάσει παραπάνω. Οπότε αυτό που λέμε είναι να τρώμε φυτικές ίνες, να μην καθόμαστε πολλή ώρα στην τουαλέτα, να αλλάξουμε τους παράγοντες εκείνους οι οποίοι οδηγούν στην αιμορροειδοπάθεια. Και οι κυριότεροι παράγοντες που οδηγούν στην αιμορροειδοπάθεια είναι οτιδήποτε έχει να κάνει, εκτός από την κληρονομικότητα, με τοπική αύξηση της πίεσης πάνω σε αυτά τα μαξιλαράκια, τα φλεβικά, τα αρτηριοφλεβώδη, δεν είναι μόνο φλεβικά, που αποτελούν τους αιμορροειδικούς όζους. Και αυτό έχει να κάνει συνολικά με τη ζωή μας, έχει να κάνει με το πώς τρεφόμαστε, έχει να κάνει με το πώς γυμναζόμαστε, έχει να κάνει με το αν κάνουμε χειρονακτικές εργασίες, αν σηκώνουμε βάρη. Όλοι αυτοί οι παράγοντες επισκιάζονται σε μεγάλο βαθμό με το κομμάτι της δυσκολιότητας και του μεγάλου χρόνου παραμονής στην τουαλέτα. Αυτό αν αλλάξουμε
την ουσία της δυσκολιότητας, την αιτία της δυσκολιότητας που είναι κατά βάση η έλλειψη φυτικών ινών και την παραμονή στην τουαλέτα 20 λεπτά, μισή ώρα διαβάζοντας εφημερίδα, όλους τους υπόλοιπους παράγοντες ο οργανισμός μπορεί να τους αντισταθμίσει. Μάλιστα, ωραία. Άρα μου δίνει μια πάρα πολύ ωραία πάσα για να πάμε να δούμε ένα βίντεο για το τι πρέπει να τρώμε τόσο για θεραπεία όσο και για πρόληψη για τις αιμορροίδες και να επανέλθουμε. Περίπου το ίμιση των ενηλίκων μέχρι την ηλικία των 50 ετών θα έχει έξαρση στις αιμορροίδες του ανά περιόδους ή περιστάσεις ή θα έχει κάποια φλεγμονή στις φλέβες των προκτό. Τα συμπτώματα στις αιμορροίδες ποικίλουν, αλλά μπορεί να περιλαμβάνουν προκτικό πόνο και φαγούρα, επώδυνες κινήσεις του εντέρου, εξογκώματα που είναι πολύ ευαίσθητα στην αφή και κοντά στον προκτό, καθώς και αιματηρές κενώσεις του εντέρου ή αίμα στο χαρτί μετά το σκούπισμα. Πιθανές αιτίες για τις αιμορροίδες περιλαμβάνουν την εγκυμοσύνη, την παχυσαρκία, την καθιστική ζωή, χρόνια πεπτικά προβλήματα και μια διατροφή με χαμηλή περιεκτικότητα σε υγρά ή ίνες. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει πάντα να έχετε στο μυαλό σας τι μπορείτε και επιβάλλετε να τρώτε όταν έχετε έξαρση στις αιμορροίδες σας. Γιαούρτι και κεφίρ περιέχουν προβιωτικά, δηλαδή καλά βακτήρια που συμβάλλουν στην πεπτική υγεία και την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Για καλύτερα αποτελέσματα, το γιαούρτι ή το κεφίρ είναι καλό να περιέχουν ζωντανές καλλιέργειες όπως λακτοβάκιλο και να τα τρώτε σε τακτική βάση. Αν πίνετε κεφίρ, μπορεί επίσης να σας βοηθήσει να μειώσετε την αφυδάτωση και να έχετε καλύτερη κινητικότητα του εντέρου. Φρούτα και λαχανικά. Τα φρούτα και τα λαχανικά παρέχουν πολύτιμες θρεπτικές ουσίες που βοηθούν στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος και υγρά που θα διευκολύνουν τη δυσκολιότητά σας. Επειδή είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, τα φρούτα και τα λαχανικά προσθέτουν επίσης όγκο στα κόπρανά σας και μπορεί να μειώσουν την καταπώνηση και τον πόνο κατά τη διάρκεια της κινητικότητας του εντέρου. Εκείνα τα φρούτα και λαχανικά με ιδιαίτερα υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες είναι τα μούρα, τα μήλα, τα αχλάδια, το αβοκάντο, οι αγκινάρες, ο αρακάς, το μπρόκολο, τα σκούρα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, τα φασόλια και οι κολοκύθες χειμώνα. Δημητριακά ολικής άλεσης. Επειδή τα δημητριακά ολικής αλέσεως περιέχουν όλο το θρεπτικό μέρος του καρπού του σιταριού, σας παρέχουν περισσότερες φυτικές ίνες, πρωτεΐνες και μικροθρεπτικά συστατικά σε σχέση με τα επεξεργασμένα δημητριακά όπως το άσπρο αλεύρι. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν φτάνουν τις καθημερινές ανάγκες σε ίνες, οι οποίες κυμαίνονται από 21 έως 38 γραμμάρια φυτικών ινών την ημέρα. Υγρά. Για την πρόληψη ή τη μείωση των αιμορροίδων πρέπει να πίνετε νερό ή άλλα υγρά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Πίνετε τουλάχιστον 8 ποτήρια υγρών καθημερινά, τα οποία μπορεί να προέρχονται από χυμούς φρούτων και λαχανικών, νερό, γάλα, αφεψίματα και σούπες. Λάβετε υπόψη σας ότι οι χυμοί φρούτων και λαχανικών περιέχουν λιγότερες φυτικές ίνες από τα καθ' αυτά φρούτα και λαχανικά. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν έτσι κάποιες προτάσεις πλούσιες σε φυτικές ίνες για να μας βοηθήσουν τόσο προληπτικά όσο και θεραπευτικά, όπως είπατε, ανάλογα με το στάδιο, γιατί άμα είμαστε στην αρχή κάτι μπορούμε να σώσουμε. Εάν όχι όμως και προχωρήσει και εξελιχθεί, πρέπει οπωσδήποτε να πάμε σε έναν ειδικό, σε έναν γιατρό. Εσείς από την εμπειρία σας, λύστε μου λίγο αυτή την απορία. Είναι ακόμη ταμπού ή εύκολα κάποιος επισκέπτεται έναν γιατρό πλέον για να λύσει αυτό το πρόβλημα? Για κάποιους ανθρώπους είναι ακόμα ταμπού. Είναι ακόμη. Ας ελπίσουμε ότι μετά από αυτή την συζήτηση, από αυτή την εκπομπή, θα καταλάβουν ότι όταν είναι θέμα υγείας δεν υπάρχουν ταμπού και όταν μάλιστα βρίσκουμε, η επιστήμη προχωράει, εξελίσσεται ταυτόχρονα με την τεχνολογία και δίνει έτσι οριστικές, ασφαλείς και ανώδυνες και απλές μεθόδους. Ποιες είναι οι πλέον ενδεδειγμένες μέθοδοι ή οι πιο σύγχρονες μέθοδοι, κύριε Καραϊσαρίδη? Η αιμορροειδοπάθεια έχει αντιμετωπιστεί κατά καιρούς με πάρα πολλές μεθόδους. Η βασική σύγκριση που γίνεται είναι πάντα με την κλασική αιμορροειδεκτομή, κατά Milligan-Morgan, που είναι η αφαίρεση του αιμορροειδικού όζου. Όλες οι άλλες μέθοδοι έρχονται να κάνουν τι? Να φέρουν όσο το δυνατόν πιο κοντά ριζικά αποτελέσματα, γιατί το πιο ριζικό πράγμα είναι να αφαιρέσει τελείως τον αιμορροειδικό όζο, αλλά ταυτόχρονα μην έχουν τον πόνο της κλασικής αιμορροειδεκτομής. Το πρόβλημα της αιμορροειδεκτομής, το κύριο πρόβλημα είναι ο μετεχειρητικός πόνος. Γι' αυτό το λόγο έχουν βγει διάφορες μέθοδοι. Οι κυριότερες
που δουλεύουν τα τελευταία χρόνια είναι η χρήση των υπερήχων, με την οποία πάμε και απολυνώνουμε το αγκείο του αιμορροειδικού όζου. Άρα, αν σκεφτούμε ότι έχουμε ένα δίκτυο αρτηριοφλεβικό, πάμε και βρίσκουμε με ένα ντόπλερ την τροφοφόρο αρτηρία αυτού του δικτύου και την απολυνώνουμε. Σκεφτόμενοι με αυτόν τον τρόπο ότι αυτό θα μαραθεί. Αυτή είναι μία μέθοδος. Άλλη μέθοδος είναι μία διατομή που κάνουμε κυκλική με ειδικό κοπτοράπτη όλου του βλενογόνου πάνω από την οδοντοτή γραμμή και τον οποίο ξανασυράπτουμε για να κοπεί συνολικά το δίκτυο. Όχι επιλεκτικά λοιπόν, να κοπούν όλες οι αρτηρίες. Καλή μέθοδος και αυτή, ίσως λίγο υπερβολική, υπερθεραπεύει. Δηλαδή πάμε για ένα μικρότερο θέμα και κάνουμε μια μεγαλύτερη εγχείρηση. Κατά τη γνώμη μου, η καλύτερη και πιο σύγχρονη μέθοδος είναι η αιμορροειδοπλαστική. Δηλαδή? Η αιμορροειδοπλαστική τι σημαίνει? Όπως λέει και η λέξη, είναι πλαστική των αιμορροίδων. Δεν είναι αιμορροειδεκτομή. Πηγαίνουμε στον αιμορροειδικό όζο με τη χρήση ενός ειδικού λέιζερ, ενός θεραπευτικού λέιζερ, το οποίο μπαίνει μέσα στον όζο. Και μπαίνοντας μέσα στον όζο, η ενέργεια που εκλείει το λέιζερ οδηγεί αφενός στη θρόμβωση του αρτηριοφλεβικού δικτύου και αφετέρου στη δημιουργία λόγω της θερμότητας μιας σύνωσης. Κολλάει δηλαδή την αιμορροίδα στο τείχομα. Αυτό είναι τελείως ανώδυνο, γιατί δεν καταστρέφουμε, δεν αφαιρούμε καθόλου βλενογόνο και έχει το πλεονέκτημα ότι μέσα σε 6 εβδομάδες περίπου σιγά σιγά η αιμορροίδα συρρικνώνεται, χωρίς, ξαναλέω, να αφαιρέσουμε. Τι σημαίνει αυτό? Πέραν του θετικού βήματος που έχει να κάνει με τον μεταχειρητικό πόνο, όταν δεν αφαιρούμε μια ανατομική δομή, δεν μπαίνουμε και στο φάσμα των επιπλοκών που μπορεί να έχει αυτή η αφαίρεση. Σωστά. Δηλαδή, στην κλασική αιμορροειδεκτομή, σε μικρό ποσοστό, ειδικά όταν είναι μεγάλες αιμορροίδες και αναγκαστούμε να κάνουμε μεγάλη εκτομή, μπορεί να έχουμε στένωση του προκτικού σωλήνα. Το κάνουμε σήμερα το χειρουργείο, δηλαδή με την κλασική μέθοδο, και μετά από κάποια χρόνια, σε ένα μικρό ποσοστό, δηλαδή γύρω στο 1%, μπορεί να κάνει στένωση του προκτικού σωλήνα, που είναι πολύ σοβαρή όμως. Πολύ σοβαρό πρόβλημα. Αυτό δεν υπάρχει εδώ πέρα. Γιατί δεν αφαιρούμε. Κάνουμε πλαστική των αιμορροίδων. Άλλο θέμα, μπορεί να έχουμε συρρήγγια με την κλασική μέθοδο. Το χειρουργείο δημιουργεί τραυματισμούς. Τραυματισμούς στο βλενογόνο, τραυματισμούς στους φυκτήρες. Αυτό σε βάθος χρόνου μπορεί να οδηγήσει στη δημιουργία συρριγγείου. Τρίτο θέμα, άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα αιμορραγικής διάθεσης. Ένα χειρουργείο για μια αιμορροειδεκτομή μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια αίματος κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, γιατί είναι πολύ δύσκολο όταν αφαιρέσεις κάτι που είναι αρτηριοφλεβικό δίκτυο ουσιαστικά. Πολλές φορές δυσκολεύει να σταματήσει το αίμα. Πάλι με το λέιζερ δεν έχουμε τέτοια θέματα, γιατί θρομβώνεται το δίκτυο. Είναι μία μέθοδος η οποία εφαρμόζεται τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Έχει ξεκινήσει γύρω στα 5 χρόνια. Τα αποτελέσματά της είναι εκπληκτικά. Οι ασθενείς χειρουργούνται και την ίδια μέρα πηγαίνουν σπίτι τους. Είναι ένα χειρουργείο που σαν χρόνος χειρουργείου δεν ξεπερνάει τα 20 λεπτά. Τίποτα. 15 με 20 λεπτά είναι. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα βήματα που πρέπει να κάνει ο χειρουργός. Είναι μια πολύ απλή μέθοδος. Βέβαια, όπως όλα τα πράγματα, θέλει συγκεκριμένη εξειδίκευση. Σωστά, εξειδίκευση και εμπειρία. Οι χειρουργοί δηλαδή που κάνουν αυτό το πράγμα είναι όλοι πιστοποιημένοι για να το κάνουν. Δεν μπορεί ο καθένας να πάρει ένα λέιζερ και να το βάλει και να κάνει αυτή τη δουλειά. Και το αποτέλεσμα για τους ασθενείς είναι εκπληκτικό. Δηλαδή είναι σχεδόν σαν να μην έχουν χειρουργηθεί. Θα ήθελα να ξαναδούμε λίγο το βίντεο με την αιμορροειδοπλαστική, έτσι, για να μας εξηγήσετε επακριβώς, κύριε Καραϊσαρίδη, πώς γίνεται αυτό το χειρουργείο, αυτή η επέμβαση. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια διατομή του προκτικού σωλήνα. Αυτό που βλέπετε μοβ είναι ένας αιμορροειδικός όζος, ο οποίος μεγάλωσε και έγινε αυτό που λέει ο λαός αιμορροίδα. Βγαίνει έξω αυτή τη στιγμή, έτσι. Εδώ βάζουμε ένα εργαλείο για να ανοίξουμε την περιοχή και όπως θα δείτε, αυτός είναι ο αιμορροειδικός όζος, έρχεται η ίνα του λέιζερ και μπαίνει μέσα στον αιμορροειδικό όζο. Για χάρη εξήγησης φαίνεται η αφαίρεσή του και κοιτάμε μέσα. Και όπως βλέπετε, θερμικά και με τον όζο, και αυτός συρρικνώνεται, μαζεύεται.
και μαζευόμενος αφενός, όπως είπαμε, θρομβώνονται τα αγγεία και αφετέρου τραβιέται προς τα μέσα. Αυτή λοιπόν είναι η πιο ανώδυνη αυτή τη στιγμή, η πιο ουσιαστική μέθοδος, γιατί πάμε ακριβώς πάνω στο πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι αυτά τα αγγεία τα οποία ξεχυλώσανε. Σωστά. Και λύνουμε το αγγειακό θέμα και το λύνουμε με τον πιο ανώδυνο τρόπο. Γρήγορα, άμεσα και χωρίς κανένα πρόβλημα μετεχειρητικό. Έχουμε και μια κάρτα με τα πλεονεκτήματα, έτσι, για να κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό της αιμορροειδοπάθειας και να περάσουμε σε ένα άλλο σοβαρό θέμα, κύριε Καραϊσαρίδη. Έτσι, να επικεντρωθούμε λίγο στα πλεονεκτήματα της αιμορροειδοπλαστικής. Βεβαίως. Η αιμορροειδοπλαστική είναι η τεχνική η οποία περιγράψαμε. Είναι η πιο επαναστατική μέθοδος αυτή τη στιγμή για την αντιμετώπιση των αιμορροίδων, ενός πολύ συχνού προβλήματος, για το οποίο έχουν δοκιμαστεί όλα τα χρόνια διάφορες μέθοδοι και οι οποίες όλες συγκρίνονται με το κλασικό χειρουργείο. Είναι ένα χειρουργείο χωρίς πόνο, δεν είναι εκτομή, είναι πλαστική των αιμορροίδων, το τονίζω. Δεν έχει χειρουργικό τραύμα. Αν δεις έναν άρρωστο που τον έχεις παρέμβει με αυτόν τον τρόπο, μετά από 2-3 μέρες δεν φαίνεται καν ότι έχει χειρουργηθεί. Είναι μια πολύ γρήγορη μέθοδος, γίνεται σε 15 λεπτά. Δεν καταστρέφεται η ανατομική δομή, δεν καταστρέφονται τα ανατομικά μόρια, δεν χαλάει η δομή του προκτού. Δεν παραμένει στο νοσοκομείο, όπως ξέρουμε πολλές φορές παραμένουν στο νοσοκομείο οι κλασικές αιμορροειδεκτομές. Δεν έχει μακροχρόνιες επιπλοκές. Ένα άλλο ζήτημα, γιατί σήμερα λύνουμε το πρόβλημά μας. Το ζήτημα είναι τι θα κάνουμε και μετά από κάποια χρόνια, μας ξαναγυρίσει χειρότερα. Και βέβαια να πω και αυτό που ενδιαφέρει την εποχή είναι ότι το κόστος, επειδή ακριβώς δεν έχουμε παραμονή στο νοσοκομείο, είναι προσιτό. Δηλαδή είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας. Μάλιστα. Θα έφτανα και εκεί, γιατί νομίζω είναι ένας βασικός παράγοντας και αυτό στις μέρες που είμαστε, για να πάρει κάποιος απόφαση να προχωρήσει σε μια τέτοιο είδους επέμβαση. Αυτά όσον αφορά την αιμορροειδοπάθεια. Να πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα, τη ραγάδα του προκτού. Θα ήθελα να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι η ραγάδα του προκτού και πόσο συχνή είναι. Η ραγάδα του προκτού δεν είναι τόσο συχνή όσο είναι οι αιμορροίδες. Πολλές φορές βέβαια άνθρωποι που έχουν ραγάδα έρχονται στο γιατρό νομίζουν ότι έχουν αιμορροίδες. Είναι αυτό που είχα πει από την αρχή, ότι πρέπει όταν έχουμε ένα πρόβλημα στην περιπροκτική περιοχή να μην το υποτιμάμε αφενός και αφετέρου να μην κολλάμε στο ότι είναι ταμπού και να πηγαίνουμε εύκολα στο γιατρό, γιατί είναι πράγματα που φαίνονται αυτά και μπορεί να τα δει εύκολα ο γιατρός με μια προκτοσκόπηση. Η ραγάδα τι είναι? Η ραγάδα είναι ένα σκίσιμο στο βλενογόνο του προκτού. Είναι μια πληγή ουσιαστικά. Είναι μια πληγή που συνήθως δημιουργείται από κόπρανα σκληρά που περάσανε το βλενογόνο, σκίσανε το βλενογόνο, το τείχομα. Αυτό το σκίσιμο φτάνει μέχρι και το δέρμα και έχει σαν αποτέλεσμα η φλεγμονή που δημιουργεί το σκίσιμο να κάνει τον σφικτήρα του προκτού που είναι από κάτω να συσπαστεί. Μάλιστα. Σαν αντίδραση. Αυτή η αντίδραση οδηγεί την επόμενη φορά σε ένα φαύλο κύκλο, επειδή ακριβώς είναι πιο σφιχτός ακόμα ο προκτός, όταν ο ασθενής πάει να ενεργηθεί ξανά, αυτό το σφίξιμο να οδηγήσει στην παραμονή του σκισίματος, να μην το αφήσει να κλείσει. Και επειδή ακριβώς πονάει, αποφεύγει να ξαναπάει στην τουαλέτα στην ώρα του. Οπότε ξαναγίνεται ακόμη περισσότερο δυσκύλιος. Βέβαια, σωστά. Και το πρόβλημα συνεχίζεται. Και γιατί δεν λύνεται αυτό? Γιατί η αρχική βλάβη οδηγεί σε μια ισχαιμία στο σφικτήρα και δεν μπορεί να επουλωθεί εύκολα αυτή η πληγή. Μάλιστα. Οπότε το πρόβλημα της ραγάδας είναι μία πληγή η οποία δεν κλείνει γιατί δεν πάει καλά αίμα στην περιοχή για να το κλείσει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εδώ το θέμα είναι τι κάνουμε για να το διορθώσουμε και αν μπορούμε να το διορθώσουμε. Κοιτάξτε, η κλασική χειρουργική λύση που μέχρι τώρα εφαρμοζόταν, τι ήταν? Εφόσον ο σφικτήρας είναι σε πολύ έντονη σύσπαση, σε υπερτονία, χειρουργικά πηγαίναμε και κόβαμε κάποια σύννεση του σφικτήρα. Μάλιστα. Κάτι το οποίο είναι σε ένα βαθμό παράλογο να πας να κόψεις το σφικτήρα που ουσιαστικά λειτουργεί για την εγκράτεια των κοπράνων, ακριβώς επειδή είναι πολύ υπερτονικός, οι χειρουργοί σαν μοναδική λύση για να βοηθήσουν τη ραγάδα να κλείσει. Μιλάω πάντα για ραγάδες οι οποίες έχουν πάρει φάρμακα για να χαλαρώσει ο σφικτήρας και δεν χαλαρώνει, μπαίνανε στο χειρουργείο. Και αυτά μέχρι τώρα. Τα τελευταία χρόνια που το Botox μπήκε
σε ένα πλήθος εφαρμογών. Να πω τι είναι το Botox καταρχάς. Το Botox είναι μια τοξίνη η οποία δρά πάνω στην ευρωμυϊκή σύσπαση και χαλαρώνει τους μυς στους οποίους την βάζεις. Τη βάζουμε, σωστά. Το Botox ξεκίνησε από οφθαλμιάτρους που το χρησιμοποιούσαν τα παιδάκια για τύξη στο πρόσωπο, που κάνανε σπαστικότητες. Στη συνέχεια είδαν ότι εκεί που το βάζανε βελτίωνε τις εκφράσεις. Χρησιμοποιείται κατά κόρον στις γυναίκες ή στους άντρες που έχουν πολύ έντονες ρητίδες στο μέτωπο για να χαλαρώσουν οι ρητίδες. Χρησιμοποιείται και σε άλλες παθήσεις. Μία από τις παθήσεις που χρησιμοποιείται με εντυπωσιακά αποτελέσματα είναι η ραγάδα του προκτού. Και αυτό γιατί αντί να βάλουμε νηστέρι, χρησιμοποιούμε τον Botox για να κάνουμε μια παροδική παράλυση κάποιων ινών που είναι σε έντονη σύσπαση. Αυτό κρατάει για 2-3 μήνες. Αυτό σημαίνει ότι θα είναι παροδικό και το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα δεν είναι παροδικό, γιατί ακριβώς είπαμε ότι το πρόβλημα της ραγάδας είναι ότι δεν έχουμε καλή αιμάτωση. Για να κλείσει μια πληγή, γιατί δεν έχουμε καλή αιμάτωση, γιατί ο μυς από κάτω είναι σε σύσπαση, πιέζει τα αγκαία του υποβιλονογονίου και κάνουν ισχυμία. Άρα έτσι χαλαρώνουμε. Αν χαλαρώσουμε λοιπόν το μυ με οποιοδήποτε τρόπο, ιδανικά λοιπόν με έναν τρόπο που θα είναι αναστρέψιμος, χωρίς να καταστρέψουμε μυϊκές ίνες, μέσα σε λίγες μέρες αρχίζει και δουλεύει το Botox, χαλαρώνει ο σφικτήρας, αίμα αρχίζει και πηγαίνει ξανά στην περιοχή και η πληγή αυτή μπορεί να κλείσει εύκολα μόνη της. Μπορεί να πάει κανείς στην τουαλέτα χωρίς να φοβάται το φαύλο κύκλο της δυσκολιότητας και ο χρόνος αυτός που κρατάει το Botox, που είναι 3-4 μήνες, είναι αρκετός για να κλείσει πλήρως η ραγάδα. Και να πω κάτι, δεν σημαίνει ότι επειδή χαλαρώνει ο μυς έχουμε ακράτεια κοπράνων. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα σας ρωτούσα. Όχι, δεν είμαστε 3-4 μήνες με ακράτεια. Αλλά... Μιλάμε για μικροποσότητα που χαλαρώνει τόσο όσο χρειάζεται το μυ, ούτως ώστε να βοηθήσουμε στο κλείσιμο της ραγάδας. Δεν έχουμε ακράτειες. Μάλιστα. Για να δούμε εδώ και την κάρτα πολύ γρήγορα με τα πλεονεκτήματα της χρήσης Botox στη ραγάδα του προκτού. Είναι αυτά που είπα. Είναι μια ανώδυνη θεραπεία. Μπορεί να γίνει στο ιατρείο, δεν χρειάζεται καν νοσοκομείο. Βασικό αυτό. Γίνεται σε 15 λεπτά και λέω πάρα πολύ χρόνο τα 15 λεπτά. 15 λεπτά είναι μέχρι να ετοιμαστεί ο ασθενής. Στην πραγματικότητα είναι 5 λεπτά. Είναι ένεση σε 2-3 σημεία. Δεν διατέμεται ο σφικτήρας. Δεν έχουμε φυσικά τις χειρουργικές επιπλοκές που είναι αν διατείνουμε το σφικτήρα σε ένα μικρό ποσοστό κάτω από 5%. Αλλά άμα συμβεί σε σένα είναι 100% αυτό. Τη μόνιμη ακράτεια σε μεγαλύτερη ηλικία. Και το κόστος είναι πάρα πολύ προσιτό γιατί δεν είναι χειρουργείο, δεν χρειαζόμαστε παραμονή στο νοσοκομείο. Και όλα αυτά έρχονται και εξισορροπούν. Κύριε Καραϊσαρίδη, πραγματικά ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε. Και η αιμορροειδοπλαστική αλλά και το Botox για την ραγάδα του προκτού. Είναι μέθοδοι σχετικά νέες που έχουν βέβαια εκπληκτικά αποτελέσματα μέχρι στιγμής και ελπίζουμε ότι δίνουν και την οριστική λύση του προβλήματος και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι είναι. Η πρόοδος της ιατρικής σε συνδυασμό με την τεχνολογία και των λέιζερ που μιλήσαμε και των φαρμάκων οδηγεί σε αποτελέσματα τα οποία είναι ουσιαστικά, δεν κοροϊδεύουμε τον ασθενή, δίνουμε αποτέλεσμα ουσιαστικό θεραπευτικό, χωρίς όμως την ταλαιπωρία των κλασικών χειρουργικών μεθόδων. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και πάλι. Να είστε καλά. Συμπερασματικά, λοιπόν, το Botox αποτελεί την πιο μοντέρνα θεραπεία της ραγάδας του προκτού. Είναι εύκολο στην εφαρμογή, όπως είδαμε, ανώδυνο, εξαιρετικά αποτελεσματικό και κυρίως απόλυτα ασφαλές, δεδομένου ότι η δράση του δεν είναι μόνιμη. Έτσι, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος μόνιμης βλάβης του νευρομυϊκού μηχανισμού του προκτού. Όσον αφορά τώρα την αιμορροειδοπάθεια, όταν το πρόβλημα χρήζει χειρουργικής αντιμετώπισης, ως ασφαλέστερη και πιο αποτελεσματική θεραπεία επιλέγεται η αιμορροειδοπλαστική με λέιζερ. Είναι η ασφαλέστερη και πιο εξελιγμένη τεχνική από τις λεγόμενες ανώδυνες, η οποία ελαχιστοποιεί τις επιπλοκές και τις ανεπιθύμητες ενέργειες, ενώ ταυτόχρονα μηδενίζει τις υποτροπές, αρκεί να γίνει από τα χέρια, και το τονίζουμε αυτό, ενός έμπειρου και εξειδικευμένου χειρουργού. Την επόμενη μέρα μάλιστα ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει χωρίς πρόβλημα στις καθημερινές δραστηριότητές του. Γεια σας.